Η δυσκολιότητα είναι η πιο συχνή πάθηση του γαστρεντερικού συστήματος που οδηγεί σε χιλιάδες επισκέψεις σε γιατρούς και στα επίγοντα περιστατικά των νοσοκομείων. Η δυσκολιότητα επηρεάζει ένα μεγάλο ποσοστό του πληθυσμού και η συχνότητά της αυξάνει όσο αυξάνεται η ηλικία. Έτσι, ενώ προσβάλλεται το 30% των ατόμων που είναι 65 ετών, στα 85 προσβάλλει σχεδόν το 50% των ανθρώπων. Σε μεγαλύτερες ηλικίες, ακόμα περισσότερους. Δυστυχώς, η δυσκολιότητα δεν είναι μια καλοήθης κατάσταση η οποία δεν πρέπει να μας απασχολεί, αλλά μια σοβαρή πάθηση που πρέπει να αντιμετωπίσουμε πριν οδηγήσει σε κάποιες δυσάρεστες συνέπειες. Οι επιστημονικές έρευνες έχουν αναδείξει ότι η δυσκολιότητα επηρεάζει την ποιότητα ζωής των ανθρώπων συγκρίσιμα με την οστεοαρθρίτιδα, τη ρευματοειδή αρθρίτιδα και τις μακροχρόνιες αλλεργίες και το διαβήτη. Παραδόξως, αν και η πάθηση είναι αρκετά σημαντική και έχει πολύ σημαντικές επιλογές, οι ασθενείς σπάνια μιλάνε στο γιατρό τους για αυτό το πρόβλημα. Αυτό το έχω παρατηρήσει και στο γιατρείο μου, που σπάνια με επισκέπτονται με αίτημα τη δυσκολιότητα, αλλά κατά τη διάρκεια του ιστορικού, μεγάλο μέρος των ασθενών μου αποκαλύπτει, μετά από δική μου ερώτηση, ότι πάσχουν από δυσκολιότητα. Η δυσκολιότητα δεν ορίζεται μόνο από τη συχνότητα που πάει κάποιος στην τουαλέτα, καθώς κάποιος μπορεί να έχει φυσιολογική συχνότητα, αλλά να έχει δυσκολιότητα γιατί εμφανίζει κάποια συγκεκριμένα συμπτώματα. Για παράδειγμα, η ατελής κένωση, η αίσθηση δηλαδή ότι το έντρο δεν έχει αδειάσει πλήρως, είναι ένα σύμπτωμα δυσκολιότητας. Άλλο σύμπτωμα είναι η αυξημένη ένταση κατά τη διάρκεια της κένωσης, όπως και η παρατεταμένη παραμονή στην τουαλέτα για την επίτευξη της κένωσης. Η σύσταση των κοπράνων επίσης μπορεί να οδηγήσει σε διάγνωση δυσκολιότητας, καθώς μικρά κόπρανα τυπικά συνδέονται με δυσκολιότητα. Προφανώς, οποιαδήποτε δυσκολία ή πόνος κατά τη διάρκεια της κένωσης επίσης δείχνει ότι υπάρχει πρόβλημα. Σχετικά με τη συχνότητα έχω μιλήσει σε παλαιότερο βίντεο και έχω πει ότι ιδανικά πρέπει να πηγαίνουμε στην τουαλέτα 2 με 3 φορές την ημέρα, κάνοντας κόπρανα με φυσιολογική σύσταση και όχι υπερβολικά μαλακά. Η δυσκολιότητα μπορεί να είναι το αίτιο για πολλές παθήσεις, όπως η διαφραγματοκύλη. Η διαφραγματοκύλη είναι μια κατάσταση κατά την οποία το στομάχι περνάει το διάφραγμα και εισέρχεται μέσα στο θώρακα. Αυτό δυσκολεύει τη φυσιολογική λειτουργία του ισοφάγου και μπορεί να οδηγήσει σε ακόμα χειρότερα προβλήματα του πεπτικού. Ένα από τα σημαντικότερα και συχνότερα αίτια της διαφραγματοκύλης είναι η δυσκολιότητα. Άλλες σημαντικές επιλογές που μπορεί να προκαλέσει η δυσκολιότητα είναι οι αιμορροίδες και η κυρσή στα πόδια ή αυτό που ονομάζουμε φλεβίτιδα. Η αυξημένη ένταση που δημιουργείται στην κοιλιά κατά τη προσπάθεια της κένωσης μπλοκάρει τη φυσιολογική ροή του αίματος από τις φλέβες των ποδιών προς την καρδιά, διαταράσσοντας τη σωστή λειτουργία των βαλβίδων των φλεβών και οδηγώντας σε αιμορροίδες, φλεβίτιδα, κυρσούς και τελικά φλεβική ανεπάρκεια στα πόδια. Και σαν να μην φτάνουν όλα αυτά, η αυξημένη και παρατεταμένη ένταση μπορεί επίσης να δημιουργήσει διαταραχές του ρυθμού της καρδιάς και μείωση της σωστής αιμάτωσης της καρδιάς και του εγκεφάλου, που μπορεί να οδηγήσει ακόμα και σε λιποθυμία κατά τη διάρκεια της κένωσης. Αυτό εξηγεί και το γνωστό ρητό που εξηγεί πώς καταλήγουν οι άνθρωποι μεγάλης ηλικίας, που ένας τρόπος αφορά τις πτώσεις και ο άλλος τρόπος την υπερβολική ένταση κατά τη διάρκεια κένωσης, που οδηγεί σε λιποθυμία ή ακόμα και θάνατο. Έχει εκτιμηθεί ότι μόλις 15 δευτερόλεπτα ενδοκιλιακής πίεσης για την τουαλέτα μπορεί να μειώσει την αιμάτωση του εγκεφάλου κατά 21% και της καρδιάς κατά 50%, εξηγώντας τον μηχανισμό που κάποιοι άνθρωποι βρίσκονται λιπόθυμοι ή ακόμα και νεκροί στην τουαλέτα τους. Προφανώς η όλη διαδικασία συνοδεύεται και από υπερβολική αύξηση της αρτηριακής πίεσης που μπορεί να φτάσει ακόμα και το 17-11 για κάποιο χρονικό διάστημα. Μια από τις χειρότερες επιπλοκές της δυσκολιότητας είναι η κοπρόσταση και η δημιουργία κοπρόλιθων, καταστάσεις που απαιτούν εισαγωγή σε νοσοκομείο. Δεν θα μπω στη διαδικασία να σας περιγράψω πώς αντιμετωπίζονται αυτές οι καταστάσεις. Θα σας προτείνω μόνο να φροντίσετε να τις προλάβετε αντιμετωπίζοντας έγκαιρα τη δυσκολιότητα. Κανένας δεν είναι αρκετά νέος για να φροντίσει τις συνήθειες της τουαλέτας του σωστά. Δεν είναι ανάγκη κάποιος να φτάσει σε μεγάλη ηλικία για να αρχίσει να φροντίζει την υγεία του εντέρου του. Όπως σας είπα νωρίτερα, σπάνια βλέπω στο γιατρείο μου άτομα να έρχονται με αίτημα να αντιμετωπίσουν τη δυσκολιότητα που τους βασανίζει, αν και πολλοί μου το αναφέρουν στο ιστορικό όταν ρωτάω εγώ συγκεκριμένα.
Είναι κρίμα που πολλοί άνθρωποι θεωρούν ότι η δυσκολιότητα είναι επακόλουθο ενός τεμπέλικου εντέρου. Η δυσκολιότητα είναι πάντα αποτέλεσμα της κακής διατροφής. Δεν υπάρχει διατροφή που να μην αντιμετωπίζει τη δυσκολιότητα. Στο γιατρείο μου βοηθάω καθημερινά άτομα που παίρνουν φάρμακα για την γένωση, ακόμα και για 2 και 3 δεκαετίες να τα ξεφορτωθούν και να βοηθήσουν το έντερό τους να λειτουργήσει σωστά. Αν πάσχετε από δυσκολιότητα, σας παίρνει πολλή ώρα στην τουαλέτα η κένωση ή βάζετε μεγάλη πίεση για να την επιτύχετε, μπορώ να σας βοηθήσω να το αντιμετωπίσετε. Συνήθως αρκεί η σωστή διατροφή, αλλά μερικές φορές προτείνω και συγκεκριμένα συμπληρώματα διατροφής για ένα μικρό χρονικό διάστημα. Σε καμία περίπτωση όμως δεν προτείνω φύλλα Αλεξανδρίας και σένα ή αντίστοιχα, γιατί αυτά χειροτερεύουν τη λειτουργία του εντέρου και το κάνουν να φαίνεται στην κολονοσκόπηση μπλε. Μια κατάσταση που ονομάζεται εντερική μελάνωση. Δώστε μου τη χαρά να σας βοηθήσω να αντιμετωπίσετε αυτό το τόσο σημαντικό και τόσο συχνό πρόβλημα. Αν έχετε εσείς ή κάποιος δικό σας πρόβλημα, μπορείτε να καλέσετε στο γιατρείο μου στο 210 26 28 631 για να σας βοηθήσω. Αν φτάσατε μέχρι εδώ, σημαίνει ότι το θέμα της δυσκολιότητας σας ενδιαφέρει. Γι' αυτό σας προτείνω να δείτε το βίντεο που εμφανίζεται αυτή τη στιγμή στα δεξιά μου, που εξηγώ πόσες πρέπει να είναι οι κενώσεις κάθε μέρα. Θυμίζω ότι πατώντας το κουμπί μου αρέσει και κοινοποιώντας το βίντεο με βοηθάτε πολύ. Σας ευχαριστώ.